Αυτή η εβδομάδα μπορεί να φέρει κάποια νέες ευκαιρίες και απαιτήσεις στον επαγγελματικό σας τομέα. Είναι σημαντικό να είστε προσεκτικοί και προθυμοποιημένοι να αντιμετωπίσετε νέες προκλήσεις. Η διαπραγμάτευση και η συνεργασία με άλλους μπορεί να σας βοηθήσουν να επιτύχετε τους επαγγελματικούς σας στόχους. Προσέξτε όμως την ισορροπία μεταξύ των επαγγελματικών και προσωπικών σας υποχρεώσεων και προσπαθήστε να διατηρήσετε τον έλεγχο του προγραμματός σας. Σε ό,τι αφορά τις οικονομικές υποθέσεις, μπορεί να υπάρξουν ορισμένες προκλήσεις. Είναι σημαντικό να είστε προσεκτικοί με τις δαπάνες σας και να παρακολουθείτε τον προϋπολογισμό σας. Συζητήστε με τον εαυτό σας ποιες είναι οι πραγματικές ανάγκες σας και πόσο μπορείτε να επενδύσετε αυτήν την περίοδο. Προσπαθήστε να είστε οικονομικοί και να διαχειρίζεστε τα οικονομικά σας με σύνεση. Αποφύγετε ρυψοκίνδυνες οικονομικές κινήσεις και επενδύσεις. Στον τομέα των σχέσεων, μπορεί να υπάρχει αύξηση της κοινωνικής δραστηριότητας και των κοινωνικών συναντήσεων αυτήν την εβδομάδα. Είναι καλή ιδέα να βρείτε χρόνο για να συνδεθείτε με φίλους και αγαπημένα πρόσωπα. Επίσης, μπορεί να είναι καλή ευκαιρία να εκφράσετε τις ανάγκες και τις απόψεις σας με σαφήνεια και να είστε ανοιχτοί. Απολαύστε τις κοινωνικές δραστηριότητες, αλλά μην ξεχνάτε τον χρόνο για τον εαυτό σας και την προσωπική χαλάρωση. Για την υγεία σας, είναι σημαντικό να παρακολουθείτε την φυσική και ψυχική ευεξία σας. Προσέξτε τη διατροφή σας και ασκηθείτε με συνέπεια. Επιλέξτε μια δραστηριότητα που σας αρέσει και σας φέρνει χαρά. Βρείτε χρόνο για ηρεμία και χαλάρωση.